Ήταν λοιπόν ένα τριήμερο το οποίο ολοκληρώνεται με αποτελέσματα τα οποία θα διαφωτίσουν τόσο το Υπουργείο, όσο και τη διασύνδεση αυτού που εμείς λέμε μαθητεία και επαγγελματική εκπαίδευση με την πολιτεία και τους φορείς που έρχονται να εμπλακούν στο πώς θα πάμε μετά από τη μαθητεία στην μετέπειτα επαγγελματική ζωή. Αυτό το οποίο είδαμε με όλες τις εισηγήσεις, και θα ευχαριστήσω τους εισηγητές, τους συντονιστές από τις υπόλοιπες 12 περιφερειακές διευθύνσεις οι οποίοι ήρθαν να συμβάλλουν μέσα από την εμπειρία τους, τους ομιλητές που ήρθαν να δείξουν καλές πρακτικές, ό,τι γίνεται μέσα στα σχολεία, και ήταν ένα ελάχιστο δείγμα, καθότι πράγματι πράττουμε πολλά. Και διαπιστώθηκε λοιπόν ότι η μαθητεία ξεκίνησε με πάρα πολύ μικρά και αργά βήματα και βρισκόμαστε πλέον σε μια μεγάλη εξέλιξη με αύξηση θέσεων, με αύξηση μαθητευομένων και με διαμόρφωση ενός σύγχρονου πλαισίου. Έτσι λοιπόν, μερικά από τα συμπεράσματα τα οποία διαπιστώνονται, είτε αυτό αφορά την μαθητεία της γενικής παιδείας, είτε και της ειδικής αγωγής, είναι η καλύτερη πληροφόρηση των παιδιών, των υποψήφιων δηλαδή μαθητευομένων, της οικογένειας για το τι επιλογές υπάρχουν για τα παιδιά από το γυμνάσιο και μετά, γιατί έτσι θα πρέπει να γίνεται, των ιδιωτών επιχειρήσεων οι οποίοι έρχονται και οι οποίες έρχονται να δώσουν θέσεις μαθητείας, μια επιπλέον επιμόρφωση αυτών οι οποίοι γίνονται εκπαιδευτές, καθότι ένας ιδιώτης όταν δίνει μια θέση μαθητείας γίνεται ταυτόχρονα και εκπαιδευτής, και το πώς μπορούμε να πάμε πολύ καλύτερα αυτό το θεσμό που έχει ξεκινήσει πριν από κάποια χρόνια και το βλέπουμε πλέον να ενηλικιώνεται.